Ένα από τα σημαντικότερα γεγονότα στη ζωή του ανθρώπου είναι ο θεσμός του γάμου. Στην παραδοσιακή κοινωνία της Υπήρου αποτελούσε μια από τις σπουδαιότερες περιστάσεις για διασκέδαση και χορό, ενώ ταυτόχρονα γινόταν αφορμή για αντάμωμα και σύσφυξη των κοινωνικών δεσμών. Ως προς το τελετουργικό και τις συνήθειές του, που αντανακλούσαν βασικά χαρακτηριστικά της κοινωνικής ζωής, υπήρχαν μικρές διαφορές από χωριό σε χωριό. Πρώτα γινόταν το προξενιό που ολοκληρωνόταν με τη συμφωνία των συμπεθέρων. Αξίζει να αναφερθεί ότι δεν ήταν λίγες οι φορές που για άλλη νύφη γινόταν το προξενιό και άλλοι παρουσίαζαν την ημέρα του γάμου. Συνήθως την μεγαλύτερη και ασχημότερη αδελφή. Η διαδικασία του γάμου στην Ήπειρο διαρκούσε μια ολόκληρη εβδομάδα. Επίσημα βέβαια άρχιζε την Πέμπτη με το άπλωμα των πρικιών στο σπίτι της νύφης και το πιάσιμο των προζύμιων. Την Παρασκευή ζύμωναν και έψιναν την κουλούρα. Συνήθως την ίδια μέρα γινόταν και τα προσκαλέσματα. Το Σαββατόβραδο το γλέντι γινόταν στο σπίτι της νύφης, με προσκεκλημένους τους συμπεθέρους, δηλαδή τον γαμπρό, τον βλάμι, αδελφικός φίλος του γαμπρού, τον νουνό, τον πατέρα του γαμπρού και τους στενούς συγγενείς. Την Κυριακή γινόταν το στόλισμα του φλάμπουρου από τους γονείς του γαμπρού, τα αδέρφια του, και από τον βλάμι που είχε και το γενικό πρόσταγμα στην διαδικασία του γάμου. Συνήθως ήταν η ελληνική σημαία ή ένα λευκό πανί με χαραγμένο στη μέση έναν σταυρό που στολιζόταν με γονιμικά σύμβολα, όπως 3 μήλα ή ρόδια που στόχευαν στην καλή αναπαραγωγή του ζευγαριού, ώστε να αποκτήσουν πολλά και γερά αγόρια.
μετά ορισμένοι συγγενείς του γαμπρού μαζί με τα όργανα πήγαιναν στο σπίτι του νουνού, τον έπαιρναν και ξαναγύριζαν πίσω. Στο σπίτι της νύφης άρχιζε το στόλισμά της. Παράλληλα, στο σπίτι του γαμπρού, ο Βλάμης έπρεπε να ξηρίσει και να ντύσει το γαμπρό.
Το ψίκι, δηλαδή το σόι του γαμπρού, ξεκινάει για το σπίτι της νύφης. Ο σιχαρικιάρης ξεκινάει για το σπίτι της νύφης για να αναγγείλει ότι έρχεται ο γαμπρός.